Μια φορά και έναν καιρό, όταν ακόμη συνέβαιναν θαύματα, υπήρχε μια μαγική φράση που άνοιγε τις πύλες για μια εκπληκτική χώρα, τη Σίμσαλα. Ήταν ο τόπος όπου ζούσαν όλοι οι ήρωες από τα παραμύθια των αδερφών Γκριμ. Άμπρα κατάμπρα, Σίμσαλα Γκριμ. Έτοιμοι για μια νέα περιπέτεια? Έτοιμοι. Η Σταχτοπούτα. Να και μια ομαλή προσγείωση. Κοίτα. Το πιάνω εγώ, άσε. Ποια είσαι εσύ? Στάσου, μη περίμενε, μη με φοβάσαι. Είστε καλά υψηλότατε. Γιατί καθυστερήσατε? Γιατί είδα την πιο όμορφη κοπέλα του κόσμου. Πού είναι? Εκεί, στο θάμνο. Αλλά έφυγε. Προσπάθησα να της μιλήσω, αλλά έφυγε. Θα ήταν καμιά περίεργη καβαριέρα. Είχε μάτια σαν αστέρια και η μορφή της ήτανε... Φτάνει να μην σας ακούσει ο πατέρας σας να μιλάτε έτσι. Θέλει να σας καλοπαντρέψει. Ελάτε, ερωτοχτυπημένε μου πρίγκιπα. Πάμε πίσω στο κάστρο. Κάνε γρήγορα, Κρόκι. Πρέπει να την προλάβουμε. Εντάξει. Αλλά ζαλίζομαι στα ψηλά. Να, κοίτα. Από εδώ πρέπει να μπει και μέσα. Πάμε. Ας πάμε. Να την εκεί. Την είδα. Ας πάμε λίγο πιο κοντά. Η καρδιά μου σχεδόν σταμάτησε να χτυπάει όταν αυτός με κοίταξε στα μάτια. Αλλά τι ελπίδα έχω. Ο πρίγκιπας αποκλείεται να αγαπήσει μια φτωχή υπηρέτρια. Ναι, αλλά εσύ δεν είσαι απλώς μια φτωχή υπηρέτρια. Μα έτσι μου συμπεριφέρεται η μητριά μου. Και με τα ρούχα που φοράω. Τι άλλο να νομίσει για μένα? Ο πατέρας σου θα επιστρέψει όπου να είναι. Και τότε όλα θα διορθωθούν. Θα το δεις. Με συγχωρείτε. Κατά λάθος ακούσαμε τι λέγατε. Μα τι είναι αυτά που λες? Πού είναι η τρόπη σου? Επιτρέψτε μου να σας συστηθώ. Είμαι ο Γιόγιο, ο μεγαλύτερος λάτρης της περιπέτειας από πάντα. Και από εδώ είναι... Ντοκ Κροκ. Λόγιος, φιλόσοφος και τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Αλλά πες μας σε παρακαλώ, γιατί αφήνεις να σου συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο? Καημένη Σταχτοπούτα, τι άλλο θα μπορούσε να κάνει? Είναι και οι τρεις εναντίον της. Και οι τρεις. Η μητριά μου και οι δύο κόρες της. Σταχτοπούτα! Πού είναι το δείπνο μας ανίκανο πλάσμα? Θέλεις να πεθάνουμε της πείνας? Ορίστε, ας προσγειωθούμε στην πραγματικότητα. Εσύ χρειάζεσαι βοήθεια. Πάμε, Κρόκι. Πάλι τα ίδια. Χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Όχι, πατέρα, όχι. Θα αποφασίσω μόνος μου ποια θα παντρευτώ. Μα το ίδιο μου τσαμπουνάς εδώ και ένα χρόνο. Λυπάμαι, αλλά δεν βρήκα ακόμα ποια θέλω. Και εγώ θα οργανώσω ένα χορό και θα καλέσω όλες τις ευγενείς δέσποινες του βασιλείου μου. Και εκεί θα διαλέξεις αυτή που θέλεις. Έγινα κατανοητός. Πολύ καλά. Με μία προϋπόθεση. Ότι θα καλέσεις όλες τις κοπέλες του βασιλείου σου. Και τις κοινές θνητές. Κοινές θνητές? Εδώ μέσα στο παλάτι μου? Ή θα τις καλέσεις ή δεν γίνεται χορός. Κοίτα τι αναγκάζεται να κάνει κανείς για τα παιδιά του.
Υπέροχο. Θαύμα. Νοστιμότατο. Για να δούμε τι δηλητήριο σκοπεύει να μας σερβίρει σήμερα. Γρήγορα, πρέπει να κρυφτείτε. Αν σας βρουν εδώ μέσα θα έχω ακόμα μεγαλύτερους μπελάθες. Δεν με τρομάζουν εμένα. Ας τολμήσουν να έρθουν και θα τις κάνω. Γιώγιο, για μια φορά στη ζωή σου κάνε αυτό που σου λένε. Σα ζουμί από βάτραπο. Αυτό ούτε τα γουρούνια δεν θα το έτρωγαν. Μαμά, έλα να δεις τι μας έκανε αυτή η ηλίθεια. Φθονερό, πεισματάρικο κορίτσι. Τόλμησες να πετάξεις το φαγητό στις αγαπημένες σου αδελφές. Ποια νομίζεις ότι είσαι? Ακούσατε! Η αυτού μεγαλειώτης προσκαλεί όλες τις κοπέλες του βασιλείου σε ένα περίλαμπρο χορό στο παλάτι. Ο χορός θα διαρκέσει 3 νύχτες και η αυτού υψηλότης ο πρίγκιπας θα διαλέξει ποια θα παντρευτεί. Ποια θα παντρευτεί? Το άκουσες αυτό, Μπεατρίκη? Αυτή είναι η μεγάλη μου ευκαιρία. Πολύ αέρα δεν πήρες. Εμένα θα αγαπήσει ο πρίγκιπας και όχι Άκου να σου εσένα. πω, αδερφούλα. Αυτή που θα παντρευτεί θα γίνει βασίλισσα. Και μόνο εγώ είμαι άξια να γίνω βασίλισσα. Αυτό θα το δούμε, αδελφούλα μου. Μην βιάζεσαι. Μόλις αντικρίσει τα πλούσια με τα ξένια μου μαλλιά, η καρδιά του πρίγκιπα θα γίνει κομμάτια αμέσως. Με μία ματιά στο προσωπάκι μου, με ένα άγγιγμα στην επιδερμίδα μου, θα φωνάξει «Καληνύχτα, κορίτσια! Εγώ τη βρήκα αυτή που ήθελα!» Υπάρχει όμως ένα προβληματάκι. Τι? Η σταχτοπούτα. Τι θα γινόταν αν ο πρίγκιπας την έβλεπε και την ερωτευόταν αμέσως? Δεν μπορεί, αποκλείεται! Δεν το έχει σε τίποτα αυτή η κακομαθημένη να μας τα χαλάσει όλα. Μην ανησυχείτε, μορφούλες μου, μη φοβάστε. Κάποια ιδέα θα σκεφτούμε. Πω, πέρασε η ώρα. Πρέπει να ετοιμαστούμε αμέσως. Γρήγορα, μην αργείτε. Γιατί δεν θα πας αφού τις κάλεσε όλες? Μα ακόμα κι αν ήθελα να πάω, πού να το βρω το φουστάνι για το χορό? Η Αγκάθα και η Βεατρίκη έκαψαν όλα τα φορέματα που είχα. Ώστε έτσι. Πρώτα ρίχνεις το φαΐ στο πάτωμα και έπειτα προσπαθείς να δηλητηριάσεις τις κόρες μου. Τα φτωχά μου τα μωράκια ούτε να μιλήσουν δεν μπορούν από τον πόνο που νιώθουν. Έτσι, χρυσά μου. Δεν προσπάθησα να δηλητηριάσω κανέναν. Σιωπή! Μη λες ψέματα σε μένα, ανυπάκουο κορίτσι. Λοιπόν, για να μην κάνεις κι άλλες σκανταλιές την υπόλοιπη βραδιά, θα σου δώσουμε κάποια δουλειά να κάνεις. Κοίτα τι κακό που πάθαμε. Λοιπόν, τι έγινε, τι κάθεσαι ακίνητη? Ξεκίνα να ξαδιαλέγεις τις φακές και φρόντισε να έχεις τελειώσει πρωτού γυρίσουμε. Και είναι ένα σωρό φακές. Είναι απίστευτο αυτό που κάνανε οι 3 τρίγκλες. Στάσου, το βρήκα. Εσύ δεν έλεγες ότι πότε σε βοηθάει το περιστέρι? Ναι, βέβαια. Το περιστέρι είναι ο μόνος φίλος που έχω σε αυτόν τον κόσμο. Μείνε εκεί που είσαι. Επιστρέφουμε αμέσως. Γιώγιο, περίμενε με. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους σας. Έχουμε ακόμα ένα πρόβλημα. Πού θα τις βρούμε φόρεμα για το χώρο? Δεν υπάρχει τίποτα απλούστερο από αυτό. Σταχτοπούτα, έλα. Κι αν ο πρίγκιπας με αναγνωρίσει?
Τότε θα νομίσει ότι είσαι ακόμη πιο όμορφη από ό,τι θυμόταν. Ξεκινάμε. Επιτρέψτε μου, δεσποσίνη. Καλή τύχη, σταχτοπούτα. Συμβαίνει τίποτα, υψηλότατε? Χλωμιάσατε ξαφνικά? Όχι, όχι, είμαι μια χαρά. Απλούστατα έχει λίγη ζέστη εδώ μέσα. Όπου υπάρχει πάθος, υπάρχει πάντα ζέστη, υψηλότατε. Ναι, βεβαίως, έχετε δίκιο, αλλά... Αυτή, μαμά. Πού θες να ξέρω? Αλλά νομίζω ότι την έχω ξαναδεί κι άλλοτε. Είμαι σίγουρη. Δεν ήταν επιθυμία σας, μεγαλειότατε, να προσκληθούν απόψε στο χορό μονάχα οι κοπέλες από το δικό σας βασίλειο? Πράγματι, μαντάμ, αυτή τη διαταγή έδωσε. Τότε, μεγαλειότατε, ποια μπορεί να είναι αυτή? Ποια? Τι είναι, να σας πω, δεν ξέρω. Είναι μια ξένη, μια απατεώνισσα, μια αγύρτισσα. Πρέπει να φύγει από εδώ αμέσως. Έτσι δεν θα λέγατε κι εσείς, μεγαλειότατε? Αν δεν μου φαίνονταν τόσο παράλογη ιδέα, θα λέγω ότι είναι η σταχτοπούτα. Δεμένη έτσι, αφού τη σκίσαμε όλα της τα ρούχα. Δεν το πιστεύω. Ο πρίγκιπας πριν από λίγο με παράτησε σύξυλη. Πώς δεν έφυγε τρέχοντας. Γλυκό μου κοριτσάκι, κοίταξε λίγο το προσωπάκι σου. Η σταχτοπούτα φταίει. Την έστειλε να μου πάρει τις πομάδες και κοίτα πως έγινα. Ελάτε, κορίτσια, ώρα να φεύγουμε από εδώ μέσα. Ώρα να φύγουμε κι εμείς. Να φύγουμε. Πρέπει να σε γυρίσουμε πίσω στο σπίτι. Πάμε. Μη μ' αφήνεις μόνο. Μη μ' αφήνεις χωρίς ελπίδα. Μη μ' αφήνεις με τόση λαχτάρα μέσα στην ψυχή. Γυρνάς και φεύγεις και στην καρδιά μου μένει μονάχα μια ανάμνηση. Μου έχεις θολώσει το μυαλό μου. Δεν ξέρω αν θα σε ξαναδώ. Σαν μυστήριο έχεις χαθεί. Δεν ξέρω ούτε καν πώς σε λένε. Η καρδιά μου όμως την έχεις μαγέψει. Γιατί χάθηκες? Γιατί... Προλάβαμε να έρθουμε πριν από αυτές. Τώρα πρέπει να κάνουμε σαν να μην συνέβη τίποτα. Σταχτοπούτα. Χόρεψε μαζί μου και όταν με κοίταξε μέσα στα μάτια. Νάτες, γύρισαν. Πρέπει να νομίζουν ότι έχεις κοιμηθεί βαθιά. Θα κοιμηθώ σαν πριγκίπισσα και θα ονειρεύομαι τον πριγκίπά μου όλη τη νύχτα. Αν είχε δίκιο η μαμά, θα της τα βγάλω τα μάτια της σταχτοπούτας. Και εγώ θα της κάνω το φουστάρι της κουρέλια. Περίεργο. Και πρόλαβε να μαζέψει και τις φακές από τη στάχτη. Μα πώς το έκανε? Τρόμαξα. Κατάρα να πέσει στο κεφάλι αυτών που ταράζουν τον ύπνο των αθώων ψυχών. Εκατό πανέμορφες κοπέλες ήρθαν στο χορό χθες το βράδυ. Δεν μπορείς να διαλέξεις μια από αυτές? Μα έχω διαλέξει. Αν εννοείς εκείνη την ξένη που ήρθε απρόσκλητη από τη βεράντα χωρίς να την αναγγείλει κανείς, να τη βγάλεις από το μυαλό σου. Δεν ξέρουμε τίποτα ούτε για αυτήν ούτε για την οικογένειά της. Θα μάθουμε. Αν επιστρέψει απόψε θα μάθω τα πάντα για αυτήν. Και θα την κάνω τη μελλοντική μου βασίλισσα.
Εντάξει. Φύγε από μπροστά μου, αλλιώς θα μου ραγίσεις τον καθρέφτη. Είμαι πολύ πιο όμορφη από σένα, χλεμπονιάρα. Μην κοιτάς τα μούτρα σου, χοντρομπούνα. Κορίτσια, μη. Είστε και οι δύο εξίσου όμορφες. Κι αν εμφανιστεί πάλι απόψε εκείνη η μικρή μάγισσα. Με αυτό θα τη στήσουμε μια παγίδα. Κι αν έχω δίκιο και με κάποια περίεργα μαγικά ήταν πράγματι η σταχτοπούτα, τότε θα τη κόψουμε τη φόρα μια για πάντα. Δεν ξέρω, ίσως δεν θα έπρεπε να ξαναπάω στο χορό απόψε. Μα γιατί? Αφού είδες πώς σε κοιτούσε ο πρίγκιπας. Ναι, αλλά να δεις πώς με κοιτούσε και η μητριά μου. Έχω ένα προαίσθημα ότι κάτι τρομερό πρόκειται να συμβεί. Έλα τώρα, σταχτοπούτα. Μην ξεχνάς ένα πράγμα, η αγάπη τα νικάει όλα. Αυτή είναι η τιμωρία Μας σου. κατατρώμαξες χθες το βράδυ. Μάλιστα, όλα τέλειωσαν. Ούτε τα περιστέρια δεν θα μπορούν να με βοηθήσουν τώρα. Μα και βέβαια μπορούμε, σταχτοπούτα. Με συγχωρείτε, πρίγκιπς. Μερικές φορές η μουσική και το πάθος με συνεπέρνουν. Παρακαλώ, μαντάμ. Χορεύετε υπέροχα. Πράγματι, υπέροχα. Υψηλότατε! Η ζέστη σας έχει κουράσει. Πιείτε να δροσιστείτε. Ευχαριστώ, μαντάμ. Ευχαριστώ. Πρίγκιπας, βοηθήστε τον. Κάντε κάτι τέλος πάντων. Πάμε, γρήγορα. Πρίγκιπας. Θα γίνει καλά. Ήτανε παπαγίδα. Πρέπει να φύγεις από εδώ μέσα. Μάγια! Του έκανε μάγια, το είδα με τα ίδια μου τα μάτια. Ναι, της βλέμμα. Δηλητηρίασε τον πρίγκιπά μας. Πού είναι, πιάστε την! Αφήστε να βγει! Πιάστε την! Αλήθεια σου λέω. Την είδα να το ρίχνει μέσα στο ποτήρι του. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να το πεις στο βασιλιά και να την ξεσκεπάσεις μια για πάντα. Και πότε θα έχω την ευκαιρία να το κάνω αυτό? Στο χορό. Αύριο το βράδυ. Όχι, ποτέ. Δεν πρόκειται να ξαναπατήσω το πόδι μου ποτέ σε αυτό το παλάτι. Σταχτοπούτα, άκουσέ με. Αν τον αγαπάς, πρέπει να ξαναπάς στο χορό αύριο το βράδυ. Τελευταία φορά. Μα είναι μια κακιά μάγισσα. Σε μάγεψε με το βλέμμα της. Αν είναι μάγισσα, δεν θα κολλήσει στην πίσα που βάζουμε στη σκάλα. Θα φύγει πετώντας. Όμως, αν κολλήσει όπως θα κολλούσε οποιοσδήποτε κοινός θνητός, Τότε όποια και αν είναι και από όπου και αν έρχεται, θα γίνει η γυναίκα μου. Έλα, φόρα το, σταχτοπούτα. Είσαι... Υπέροχη. Δεν είναι δυνατόν. Μα πώς ήρθε? Μάγισσα. Έπρεπε να την είχαμε κλειδώσει. συλλάβετε την! Από εκεί, πιάστε!
Μην γυρίσουμε. Αγαπημένη μου, δεν είναι μάγισσα, πατέρα. Είδες, το γοβάκι της κόλλησε στην πίσα. Αύριο θα ψάξω να τη βρω. Όποια κι αν είναι, αν της ταιριάζει αυτό το γοβάκι, θα γίνει η γυναίκα μου. Γλυκές μου κορούλες, αύριο τέτοια ώρα μία όπως σας θα έχει γίνει βασίλισσα. Όλα τέλειωσαν. Δεν θα μου ξαναπαρουσιαστεί άλλη τέτοια ευκαιρία. Λυπάμαι, Σταχτοπούτα, αλλά τι να κάναμε, να τα βάζαμε μαζί τους. Σταχτοπούτα, τρέχα γρήγορα. Η Αγκάθα μπήκε μέσα στον περιστεριώνα και σφήνωσε. Βοήθησέ την να βγει έξω. Τι, μα τι δουλειά είχε μέσα στο... Δεν έχουμε καιρό για ερωτήσεις. Έλα γρήγορα. Μα δεν είναι κανείς εδώ μέσα. Α, ναι, τώρα είναι. Όχι, σας παρακαλώ, αφήστε με να βγω. Μη σε νοιάζει, Σταχτοπούτα. Θα φροντίσω να λάβεις μια πρόσκληση για το γάμο μου. Για το δικό μου εννοεί. Ωραία, ξεμπερδέψαμε με αυτήν. Ελάτε, Χρυσούλα μου, πρέπει να κοιμηθούμε καλά απόψε. Αύριο έχουμε πριγκιπική επίσκεψη. Υψηλότατε, τι έκπληξη. Καλώς ορίσατε στο ταπεινό μας σπιτάκι. Μαντάμ, συγγνώμη που σας ενοχλώ τέτοια ώρα. Ψάχνω για την κοπέλα που της ταιριάζει αυτό το γοβάκι. Έτσι, μάλιστα, σαν γνωστό μου φαίνεται. Αγκάθα, Βεατρίκη. Αγκάθα, Βεατρίκη. Καλημέρα σας, υψηλότατε. Με συγχωρείτε, κυρίες μου. Θα πρέπει να έρθετε σε λάθος σπίτι. Όχι, σταθείτε. Δεν κάνατε λάθος, υψηλότατε. Αυτό το κοβάκι θα ταιριάζει σε μια από τις πανέμορφες κόρες μου. Δεν το νομίζω, κυρία μου. Εκτός βέβαια αν έχετε κι άλλη κόρη εδώ μέσα. Δυστυχώς, όχι. Μόνο αυτά τα δύο γοητευτικά πλάσματα. Άρα μία από αυτές θα είναι. Έτσι. Μέσα στον περιστεριώνα του κήπου θα βρεις αυτό που τόσο λαχταρά η καρδιά σου. Ηλίθεια πολύ. Απέσιο πλάσμα. Ακολούθησέ με, υψηλότατε. Πού να πάρει. Υψηλότατε. Παρακαλώ, επιτρέπετε? Ώρα να πηγαίνουμε κι εμείς. Έτσι νομίζω, γιαγιό. Σύμψα. Σύμψαλα. Σύμψαλα γκριμ. Γεια σας, να σας ξαναδούμε. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Πάρτε μας μαζί στη γη τη μαγική, εκεί που είναι όλα πιθανά κι αληθινά. Πάρτε μας μαζί στη γη τη μαγική, εκεί που είναι όλα πιθανά κι αληθινά. Πάρτε μας μαζί στη γη τη μαγική, εκεί που είναι όλα πιθανά
κι αληθινά.